να σας ταξιδέψω. Δεν θα πάω ακόμα στην Κρήτη. Διότι άρκε θα χρειαζόμασταν πολύ μια αγκαλιά αυτή την ώρα, έτσι. Αλλά μας θα δείτε μετά τις διαφημίσεις για Λάρτα, παιδιά. Δεν θα πάμε σε διαφημίσεις. Παιδιά, εγώ ήθελα να πάω σε διαγωνισμό και διαφημίσεις. Πάμε κατευθείαν τότε σε μια αγκαλιά στην Κρήτη. Εκεί τις μοιράζουν δωρεάν τις αγκαλιές. Ακόμη, τουλάχιστον. Ακόμα. Μόνο μην το πάρει χαμπάρι το οικονομικό επιτελείο Πόπη, γιατί μπορεί να φορολογηθούν και οι αγκαλιές. Δεν ξέρω αν είναι παρηγοριά για τη χρεοκοπία, αλλά σήμερα τα παιδιά εδώ στο Ηράκλειο ετοιμάζονται να μοιράσουν δωρεάν αγκαλιές στους περαστικούς. Ένα κίνημα που έχει ξεκινήσει από το εξωτερικό, αλλά και στην Ελλάδα έχει βρει μιμητές. Δωρεάν αγκαλιές λοιπόν στο παλιό ενετικό λιμάνι του Ηρακλείου. Μια ομάδα παιδιών με επικεφαλής εδώ το Γιάννη, η μέλος της ομάδας. Πώς σας ήρθε η ιδέα αυτή, γιατί ξεκινάτε αυτό σήμερα? Καταρχήν καλημέρα και από εμάς. Καλημέρα, Γιάννη. Την ιδέα... Γεια σας. Την ιδέα την πήραμε από το ίντερνετ. Γίνεται στο εξωτερικό πάρα πολύ συχνά. Και Αθήνα, Θεσσαλονίκη, στις μεγαλύτερες πόλεις. Και αποφασίσαμε να το εφαρμόσουμε και εδώ στο Ηράκλειο. Υπάρχει ανταπόκριση, θα είναι κόσμος σήμερα εδώ μαζί σας? Πόσους περιμένετε περίπου? Πιστεύουμε ότι θα υπάρχει κόσμος. Και πιστεύω ότι θα ανταποκριθεί κιόλας, θα θέλει μια αγκαλιά από εμάς. Έχετε ξανακάνει τέτοια δράση? Πώς ανταποκρίνεται ο κόσμος? Είναι μια παρηγοριά, μια αγκαλιά? Έχουμε ξανακάνει το Μάρτιο κάτι αντίστοιχο. Πήγε πάρα πολύ καλά για πρώτη μας φορά. Κυρίως οι μεγαλύτεροι άνθρωποι είχαν πιο πολύ ανταπόκριση, αλλά και οι νέοι ήταν πάρα πολύ δεκτικοί. Σίγουρα δεν πληρώνουμε κάτι, έτσι, δωρεάν εντελώς? Είναι εντελώς δωρεάν, ναι. Κάντε καμιά αγκαλιά, παιδιά. Κάντε, λέω, καμιά αγκαλιά. Παιδιά μεταξύ σας, δεν ξέρω. Έλα, εγώ είμαι το Γιάννη. Εντάξει, τσάμπα εντελώς. Λοιπόν, παιδιά, να είστε καλά. Θα σας δούμε λοιπόν κάτω στην Κρήτη, όλοι και όσοι βγουν στον δρόμο, τηλεθεατές και οι τουρίστες, και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη και σε άλλες πόλεις. Δωρεάν αγκαλιές, ανεβάζουν τη ψυχολογία. Το απόγευμα 5 η ώρα. 5 η ώρα το απόγευμα. Πόπη στο παλιό ελληνικό λιμάνι του Ηρακλείου. Ραντεβού εκεί. Φιλιά στην Κρήτη, γεια σας, και φεύγουμε από την Κρήτη για να πάμε στο ομορφότερο νησί του κόσμου.